Καλημέρα σας φίλοι μου. Ε, Κάνω αυτό το βιντεάκι γιατί ακούω πολλά από πολλούς και μάλιστα από δημοσιογράφους οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με την αεροπυρόσβεση και λένε από πράγματα τα οποία δεν ισχύουν μέχρι αρλούμπες. Έτσι. Καταρχάς να σας συστηθώ όσοι δεν με γνωρίζετε. Είμαι ο Γιώργος ο Δεμέτης, απόστρατος ταξιέραχος υπτάμενος της πολεμικής αεροπορίας, που έχω υπηρετήσει 23 χρόνια σε πυροσβεστικά αεροπλάνα, σβήνοντας φωτιές για 3.000 ώρες. 3.000 ώρες πτήσεως πάνω σε φωτιά. Κάτι ξέρω λοιπόν, έτσι. Επίσης έχω κάνει, όταν πέρασα τη σχολή πολέμου, έχω κάνει μια μελέτη η οποία βασίζεται σε καναδικά πρότυπα και η οποία ευτυχώς, όπως βλέπω σήμερα, ακολουθείται μια χαρά. Η μελέτη αυτή λέει τα εξής. Τα αεροπλάνα τα οποία πρέπει να έχει μια χώρα η οποία έχει συνήθως φωτιές είναι τα εξής. Αεροπλάνα έγκαιρης επέμβασης. Εμείς μέχρι τώρα δικά μας αεροπλάνα σε αυτό το τομέα έχουμε τα Pezeldel M18, τα οποία είναι αεροπλάνα τα οποία έχουν έρθει από το 1984, πάρα πολύ καλά αεροπλάνα τα οποία κάνουν τη δουλίτσα τους μια χαρά, αλλά εντάξει, πρέπει να αναβαθμιστούν. Η αναβάθμιση αυτών των αεροσκαφών είναι αντικατάσταση με τα Air Tractor Fireboss. Τα Air Tractor Fireboss, τα Pezeldel παίρνουν 2 τόνους νερό και φορτώνονται από το αεροδρόμιο, δεν έχουν την ικανότητα να κάνουν υδρολειψία από τη θάλασσα, ενώ τα Fireboss αντίθετα παίρνουν 3 τόνους και κάνουν υδρολειψία από τη θάλασσα. Επίσης τα Pezeldel είναι πολωνικής κατασκευής αεροσκάφη και ο κινητήρας είναι ρώσικος, Millets. Αυτό σημαίνει ότι μάλλον με αυτές τις συνθήκες παγκόσμια που υφίστανται, σε λίγο δεν θα έχουμε και ανταλλακτικά. Λείπω βέβαια από την, γιατί Pezeldel πέταγα, λείπω από την υπηρεσία 10 χρόνια, 11 χρόνια και δεν γνωρίζω αυτή τη στιγμή σε τι κατάσταση βρίσκονται τα αεροπλάνα. Επίσης, από τα 30 που είχαμε, πρέπει να έχουν μείνει τώρα αυτή τη στιγμή 17, 18, κάπου εκεί. Πάμε παρακάτω. Το δεύτερο αεροπλάνο το οποίο πρέπει να έχει μια χώρα είναι πολύ σωστά το Canadair. Το Canadair κάνει υδρολειψία, παίρνει 6 τόνους, 6,5 τα 415, είναι 2 οι τύποι, είναι το 215 το οποίο είναι εμβολοφόρο, και το 415 το οποίο είναι turboprop. Turboprop είναι και το Air Tractor, έτσι, το Fireboss. Και τώρα βγαίνει το 515, το οποίο το αναμένουμε και έχει παραγγελθεί ήδη από ό,τι μαθαίνω να παραλάβουμε 5 αεροπλάνα μέσω Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλα 2 αεροπλάνα κατευθείαν από ελληνικά κονδύλια. Αυτό το αεροπλάνο έχει χαρακτηριστεί παγκοσμίως ο βασιλιάς των αεροσκαφών στην αεροπυρόσβεση. Αυτά που ακούω για Μπεργέφ και για Boeing και δεν ξέρω τι που παίρνουν 10 τόνους και 18 και 40 τόνους δεν κάνουν για την Ελλάδα. Η Ελλάδα θέλει αεροπλάνα τα οποία να έχουν την ικανότητα να πετάνε με μικρές ταχύτητες σχετικά, δηλαδή turboprop, και να μπορούν να λύσονται μέσα στις χαράδρες και στο ανάγλυφο της χώρας μας. Και τα μικρά αεροπλάνα, τα Fireboss και τα Pezeldel, λύσονται πάρα πολύ καλά στο ανάγλυφο της χώρας μας, όπως και τα Canadair. Τώρα, το επόμενο πτυτικό μέσο, το οποίο θεωρώ ότι είναι φανταστικό και μάλλον το καλύτερο πτυτικό μέσο που έχω δει στην πράξη,
είναι το ελικόπτερο Ericsson. Air Crane είναι η εταιρεία. Δυστυχώς αυτά τα ελικόπτερα δεν κατασκευάζονται πλέον. Ό,τι έχει μείνει είναι ελικόπτερα τα οποία, γιατί αυτά ήταν μεταφοράς μεγάλων φορτίων. Η τροποποίηση που έχει γίνει και έχει μπει από κάτω ο κάδος είναι τροποποίηση της εταιρείας. Και βλέπω και συμπαθητικό και το Augusta Bell το 246 που βλέπουμε στις φωτιές. Μια χαρά είναι και αυτό. Εντάξει, μικρότερη χωρητικότητα, δεν έχει τόσο μεγάλη ακρίβεια στις βολές όσο έχουν τα Ericsson, αλλά και αυτό κάνει υδρολειψία από τη θάλασσα, όπως και το Ericsson, μια χαρά είναι. Εμείς εδώ στην Ελλάδα, λόγω της θάλασσας, τα 3/4 θάλασσα, προτιμούμε να έχουμε αεροπλάνα τα οποία να κάνουν υδρολειψία από τη θάλασσα και όχι από το αεροδρόμιο. Γιατί ο χρόνος μετάβασης και επαναπροσβολής να γίνει όσο γίνεται μικρότερος. Τώρα πάμε να πούμε κάποιο άλλο πραγματάκι. Μία φωτιά η οποία αντιμετωπίζεται στα πρώτα 15-20 μισή ώρα σβήνει πολύ πιο εύκολα γιατί δεν έχει πάρει μεγάλη έκταση. Οι άνεμοι δυστυχώς άνω των 6-7 μποφόρ είναι λιγάκι προβληματικοί και για την υδρολειψία αλλά και για την επέμβαση. Όχι ότι δεν γίνεται, αλλά με 9 μποφόρ τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα και πολύ επικίνδυνα. Μιλάω για τα αεροπλάνα πάντα. Για τα ελικόπτερα δεν μπορώ να σας πω γιατί δεν γνωρίζω αν έχουν περιορισμούς. Είπαμε ότι η καλή διαμόρφωση για αεροπλάνα πάντα θα μιλάω για μια χώρα είναι αεροσκάφη έγκαιρης επέμβασης, όπως είπαμε αυτή τη στιγμή διαθέτει η Ελλάδα τα Pezzendel και νοικιασμένα τα Fireboss. Είχε πει ο Πρωθυπουργός πέρσι ότι θα αγοράσει 30 Fireboss, τα οποία δεν τα έχουμε δει ακόμα. Καλό είναι να αγοραστούν αυτά για να ελαττωθεί και λίγο το κόστος των πτήσεων και το κόστος της αεροπεριόδησης γενικώς. Μετά είναι τα Canadair και επικουρικά και τα ελικόπτερα. Ένα άλλο πτυτικό μέσο το οποίο φέτος από ό,τι φαίνεται έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά είναι το ελικόπτερο συντονισμού. Μέχρι και τη φωτιά στο μάτι το ελικόπτερο συντονισμού δεν χρησιμοποιεί το όπως θα έπρεπε πολύ σωστά σε κάθε πυρκαγιά. Δηλαδή όταν η φωτιά απειλεί κατοικημένη περιοχή, οπωσδήποτε πρέπει να απογειωθεί το ελικόπτερο συντονισμού. Εγώ είμαι κάτοικος Αρτέμιδας. Η φωτιά λοιπόν που έγινε τώρα προχτές πριν από 3-4 μέρες στη Αγία Κυριακή και απείλησε τα Σπάτα και ξεκίνησε από τη Λεωφόρο Μαραθώνος, από ό,τι μαθαίνω, από κάποιο ηλεκτρικό, έσπασε κάποιος μετασχηματιστής και έπεσε κάτω και έβαλε φωτιά στα ξερόχορτα, έγινε άψογα η αεροπυρόσβεση αυτή με 6-7 μποφόρ, έγινε άψογα με το συντονισμό από το ελικόπτερο. Δεν έμεινε ούτε μία στιγμή ο χώρος της πυρκαγιάς χωρίς να καλύπτεται από εναέρια μέσα, είτε ελικόπτερα, είτε και τα Ericsson και τα Augusta Bell, είτε Canadair, είτε Fireboss, τα Air Tractor. Και ο συντονιστής, μπράβο του, συγχαρητήριά του, γιατί υπολόγιζε και στον ανεφοδιασμό των αεροσκαφών με καύσιμα και φρόντιζε πάντα να υπάρχει ένας σοβαρός αριθμός πτυτικών μέσων πάνω στη φωτιά ώστε να την κρατάνε καθισμένη μέχρι να μπορέσουν να πάνε από εδάφους να τη σβήσουν τελείως, ειδικά σε δύσβατες περιοχές. Ένα άλλο πτυτικό μέσο το οποίο υφίσταται μάλλον φέτος μόνο, δεν ξέρω αν και πέρσι ήτανε, είναι τα UAV, αυτά που πετάνε τα μαραφέτια να πούμε,
τα οποία κάνουν επιτήρηση στο χώρο της φωτιάς μετά τη φωτιά. Όλο το βράδυ drones. Πετάγανε τα drones πάνω από τη φωτιά σε όλη την έκταση της φωτιάς και βλέπανε για τυχόν μικροαναζωοπυρώσεις και επενέβαινε η πυροσβεστική από εδάφους. Αυτή ήταν μια πάρα πολύ σωστή επιχείρηση αεροπυρόσβεσης και με σύγχρονα μέσα. Λοιπόν, κάποιοι βερίκοι που λένε για Μπεργέφ και για δεν ξέρω τι άλλα αεροπλάνα του Πόλεφ και B-52 που παίρνουν 200 τόνους νερό, καλύτερα είναι να μην μιλάνε, να μιλάνε για πράγματα τα οποία γνωρίζουν. Να μην μιλάνε γιατί δεν γνωρίζουν και παρασύρουν τον κόσμο σε λάθος συμπεράσματα. Καλή σας μέρα.